Αγαπητοί αδελφοί, αδελφές και φίλοι και φίλες της Ενωμένης Ιερομνηοσύνης στην Κομοτηνή, σας καλωσορίζουμε στην σημερινή μας εκδήλωση μέσα στις χαρούμενες Κυριακές του Πεντηκοσταρίου. Θα μου επιτρέψετε, ξεκινώντας, να πούμε δύο λόγια για την ταυτότητα του σωματείου μας. Αλλά πρώτα να σε το Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Στην εποχή μας είναι γεγονός ότι περνούμε μια πρωτοφανή κρίση. Μεγάλος είναι ο πόνος μας να βλέπουμε, σε ανησυχητικά υψηλό ποσοστό, το λαό μας, τον πρικισμένο με τόσα χαρίσματα από το Θεό, να έχει χάσει το δρόμο του. Και τους νέους μας, χωρίς αξίες και ιδανικά, να παραπέουν μέσα στο σκοτάδι των παθών τους. Αρκετοί τελικά να καταστρέφονται. Παρά τα αυτά, μέσα στην βαθμολογούμενη κρίση, διαπιστώνει κανείς ότι υπάρχει μετάνοια και ότι υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι με πνευματική ζωή, με ικανότητες και διάθεση να βοηθήσουν. Αλλά αγωνίζονται μεμονωμένα. Γι' αυτό λοιπόν αποφασίσαμε και η σύσταση και η οργάνωση του Σωματείου η Ενωμένη Ιερομνηοσύνη. Στη συντομογραφία της είναι η γνωστή μας ΕΡΟ, η οποία αποτελεί κέντρο ενωμένης προσπάθειας για τη βίωση, για τη διαφύλαξη, για την προβολή των πνευματικών μας αξιών. Είναι η μόνη προσπάθεια που αγωνίζεται για την ενότητα του γένους μας με βάση τις πνευματικές αξίες. Γι' αυτό και συνεργάζεται και προβάλλει το έργο και εκείνων που συμφωνούν με τους σκοπούς και με το πνεύμα της. Σκοπό έχει την αφύπνιση και τη στροφή προς τις αξίες μας. Για την πολυπόθητη ενότητά μας, την ενότητα του γένους μας, του λαού μας, η Ενωμένη Ιερομνηοσύνη αποτελεί τον ταπεινό πυλό που συνδέει και συγκρατεί τις πέτρες της οικοδομής. Η προσπάθεια είναι εγγενής, βγαίνει από τα σπλάχνα του λαού μας. Αυτό βεβαιώνει και η πρόθυμη και αθρώα συμμετοχή όσων πληροφορούνται για το σωματείο μας. Οι πνευματικές μας αξίες συνιστούν την ψυχή του γένους μας. Χωρίς αυτές δεν είναι δυνατόν να κρατήσουμε ως άτομα και ελεύθερα και ως έθνος, να κρατηθούμε, να προχωρήσουμε στο μέλλον. Ποιοι είναι οι σκοποί του σωματείου, σας τους εν συντόμως σας παραθέτω, γιατί άλλος είναι ο λόγος που μαζευτήκαμε σήμερα εδώ. Είναι η βαθύτερη γνώση και η προβολή των πνευματικών αξιών που συνθέτουν την ταυτότητά μας και χαρακτηρίζουν την ιδιοπροσωπία μας ως Ορθοδόξων Ελλήνων. Ειδικότερα 4-5 πράγματα. Η Ορθόδοξη πίστη των πατέρων μας, τον τριαδικό Θεό μας και η αγάπη στην Εκκλησία του Χριστού. Δεύτερο, η εξόχως διδακτική ιστορία μας. Τρίτο, ο θεοσύστατος θεσμός της οικογένειας, της κατοίκων Εκκλησίας. Τέταρτον, η απαράμιλη ελληνική γλώσσα, στην οποία γράφτηκε το Ευαγγέλιο του Χριστού. Και τελευταίο, η ελληνοορθόδοξη παράδοσή μας, που αποτελεί τη μνήμη του λαού μας. Όλοι μας ανήκουμε στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Είμαστε μέλη κάποιας ενορίας. Ο κεντρικός στόχος του σωματείου είναι να βοηθηθεί η οικογένεια και η νεότητα. Σύνθημά μας είναι, όπως μας λέει ο Απόστολος των Εθνών, ο τόσο αγαπημένος μας Απόστολος Παύλος, νίκα εν το αγαθό το κακόν. Ή απλούστερα να πληθύνει το καλό με καλό τρόπο κατά τη ρίση του Αγίου Παϊσίου για να εξαφανιστεί το κακό. Σήμερα μαζευτήκαμε στον χώρο αυτόν, πολύ κοντά, να πληροφορήσουμε και όσους μας ήρθαν από πιο μακριά, πολύ κοντά στο εκκλησάκι του Αγίου Παϊσίου που βρίσκεται εδώ στον προάβλιο του Ιερού Ναού, του Καθεδρικού Ναού του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου Κομοτηνής. Ξέρετε, η ίδρυση του σωματείου μας ήταν ένας κρυφός πόθος και ευλογία του Αγίου μας. Αυτό πια δεν είναι κρυφό, είναι πολύ γνωστό, του Αγίου Παϊσίου. Και έχουμε σήμερα στην απόψινή μας εκδήλωση, που δεν είναι η πρώτη, δεν είναι η μόνη. Στο τέλος θα αναφέρουμε για μια εκδήλωση που επίκειται σε μια ακριβώς εβδομάδα. Σήμερα έχουμε λοιπόν τη χαρά να έχουμε έναν πολύ αγαπητό και εκλεκτό, σχεδόν συντοπίτη μας, η Θράκη Μακεδονία είναι κοντά, από το Σιδηρόκαστρο προσκεκλημένο, τον αγαπητό Ελευθέριο Ελευθεριάδη. Πολύ χάρη έτσι στον σύγχρονο τρόπο της επικοινωνίας μέσα από το διαδίκτυο, τον γνωρίζουμε από τις χαριτωμένες ομιλίες του. Σας προτρέπω έτσι, πώς λένε οι γυναίκες την ώρα στο σίδερο, στο σιδέρωμα, που ακούω μια ομιλία,
τα λέει αυτά και ο Παπαγιώρης ο Σχοινάς, να επιδιώξουμε, να ακούσουμε, γιατί σήμερα τον έχουμε για λίγο, αλλά τον έχουμε από κοντά και αυτή είναι η μεγάλη μας χαρά. Τον καλωσορίζουμε που μόλις έκανε τον κόπο να φτάσει εδώ πέρα και τον ευχαριστούμε μαζί με τη σύζυγό του. Είναι εδώ. 3 επισημάνσεις θα μας συγχωρήσετε έτσι, με πολύ ταπείνωση. Σας έτσι μεταφέρω την επιθυμία του ομιλητή. Είναι και δική μας παράκληση να μην βιντεοσκοπηθεί η εκδήλωση έτσι από τον καθένα μας ξεχωριστά. Από το κοινό ας μην βιντεοσκοπηθεί, καθώς η ομιλία θα πραγματοποιηθεί και σε άλλη ομάδα της ΕΕ. Εμείς έτσι για το δικό μας αρχείο του Σωματείου θα βιντεοσκοπηθεί. Τη θεματική της, έτσι την ουσία της ξανά θα έχετε με μια επεξεργασμένη διαδικτυακή μορφή την ευκαιρία να μπορείτε να την ακούσετε. Έτσι μια παράκληση. Επίσης, λόγω των λυμμένων του υποχρεώσεων, ο ομιλητής θα αναχωρήσει αμέσως μετά το πέρας της ομιλίας του. Επομένως, δεν θα υπάρξει χρόνος για να δεχθεί ερωτήσεις. Έτσι, ας αρκεστούμε στην χαρά της παρουσίας του σήμερα εδώ και της απευθείας επικοινωνίας μας έτσι, με την ακρόαση που θα έχουμε του χαριτωμένου του λόγου και παρακαλούμε, έτσι όπως συμβαίνει, να δούμε αν το έκανα και εγώ, να βάλουμε τα κινητά μας σε σίγαση καθ' όλη τη διάρκεια της ομιλίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που με προθυμία είσαστε εδώ. Ευχαριστούμε θερμότατα τον Ελευθέριο και τη σύζυγό του την Καλλιόπη, που είναι εδώ. Γιόρταζε πλούδιες μέρες Καλλιόπη ή του Αγίου Καλλιοπίου ήταν, όχι της Αγίας Καλλιόπης. Όχι, το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι έρχεται, ωραία. Έτσι, η ονομαστική εορτή. Και το θέμα που έφερε και αρκετούς από εμάς εδώ πέρα για έναν επιπρόσθετο λόγο είναι εξόχως επίκαιρο. Το θέμα μας είναι η ψηφιακή εποχή και οι οικογενειακές σχέσεις στην εποχή αυτή. Χιλιάρισα πολύ. Σιωπούμε ο λόγος στον ομιλητή. Ακούγεται, για να δούμε εδώ πέρα, πιο κοντά. Ακούγεται μέχρι πίσω. Τέλεια. Λοιπόν, Χριστός Ανέστη. Έτσι, να ξεκινήσουμε ωραία. Δεν πιστεύω να σιδερώνουν οι γυναίκες και οι άντρες να βάζουμε κανένα σίδερο, έτσι. Αυτά να ξεκινήσουμε. Γιατί εγώ έχω 3 ώρες ταξίδι για πίσω, δεν είναι τέτοιο. Λέει, για το πότε γιορτάζει η γυναίκα μου. Μια φορά της είχα πει χρόνια πολλά, μια μέρα πιο νωρίς από τη γιορτή της. Δεν μου μιλούσε 3 μέρες, να ξέρετε. Είχα μπερδέψει το τέτοιο. Λοιπόν, Χριστός Ανέστη, λοιπόν. Χαίρετε, Κύριο, πάντοτε. Είμαι και εγώ πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ πέρα σήμερα μαζί σας. Πρώτη φορά, να σας πω την αλήθεια, έρχομαι και στην πόλη σας, στην Κομοτηνή, για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω, όλο απ' έξω περνούσα. Όλα τα υπόλοιπα τα έχω γυρίσει, τα έχω σουρτουκέψει. Κομοτηνή, πρώτη φορά έρχομαι. Πολύ μ' άρεσε. Πάρα πολύ ωραία. Θα κανονίσουμε κάποια στιγμή να έρθουμε και να μείνουμε, φαντάζομαι. Λοιπόν, αρχικά να ευχαριστήσουμε την Παναγία μας για αυτήν εδώ πέρα την όμορφη ευκαιρία που μας δίνει να ανταμώνουμε σήμερα εδώ. Καμπάνα είναι ή ρολόι αυτό? Ρολόι. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε την Παναγία μας έτσι πρώτα για αυτήν εδώ πέρα την όμορφη ευκαιρία που μας δίνει να ανταμώνουμε, γιατί ξέρετε αυτό εδώ πέρα δεν είναι δεδομένο. Δεν ξέρω για πόσο ακόμα θα μπορούμε να ανταμώνουμε εν ειρήνη. Θα δούμε, έχει ο Θεός. Λοιπόν, λέω καμιά φορά τι θα γίνει το ένα, θα γίνει το άλλο, θα γίνει το παράλληλο. Έχω καταλήξει στο εξής. Η Παναγία να μας σκεπάζει και ό,τι θέλει να γίνει. Αυτό εδώ πέρα. Εμένα αυτό με είχε ανακουφίσει, αγαπητοί και αγαπητές. Σε ένα δεύτερο χρόνο θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έτρεξαν στο να γίνει σήμερα η εκδήλωση. Με ποιον μιλούσαμε? Μαζί μιλούσαμε, ναι. Τον άνθρωπο τον καημένο, τον άγχωσα πάρα πολύ. Αργούσα να απαντήσω, δεν έβρισκα τηλέφωνα. Είμαι κι εγώ λίγο τέτοιος, ρε παιδί μου, δεν με βρίσκεις εύκολα. Ξέρετε, για να γίνει μια εκδήλωση υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν τρέξει πάρα πολύ καιρό, για πάρα πολύ καιρό, από πολύ καιρό πιο πριν. Οπότε όσο μπορούμε τέτοιες εκδηλώσεις, τέτοιες αφορμές, δεν ξέρω και ποιος θα είναι ο επόμενος ομιλητής σας, έτσι, όσο μπορούμε να τις στηρίζουμε. Και τέλος θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ πέρα και για τα επόμενα, πιστεύω, 35-40 λεπτάκια θα ανοιχτείτε λίγο την ανιαρή μου παρουσία. Λοιπόν, ψηφιακή εποχή και οικογενειακές σχέσεις. Αυτό αποφασίσαμε να είναι το θέμα της σημερινής μας συνάντησης και μας πήρανε και από την Ερόπη την Κάλυμνο και θέλουν να κάνουμε εκεί το ίδιο θέμα. Γι' αυτό στην ουσία είπαμε όσο μπορούμε να μην βιντεοσκοπήσουμε ή αν το βιντεοσκοπήσετε μην το ανεβάσετε άμεσα. Μετά από 15 μέρες δεν έχω κανένα πρόβλημα, τι θέλει να γίνει. Λοιπόν, το θέμα αυτό δεν είναι πάρα πολύ εύκολο για να καταπιαστεί κάπως.
Έτσι, θέλω να φανταστείτε, να φέρετε στο μυαλό σας μια θάλασσα. Μια θάλασσα, η οποία είναι έτσι απέραντη θάλασσα, μεγάλη θάλασσα. Και η οποία έχει το βυθό της, ο οποίος σε άλλα σημεία είναι έτσι πολύ βαθύς και σε άλλα σημεία έχει πιο ρηχά. Πατώνεις πιο εύκολα, θα λέγαμε. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το θέμα το οποίο καλούμαστε σήμερα να σκαλίσουμε. Μια μεγάλη θάλασσα. Δεν μπορούμε, αγαπητοί μου και αγαπητές, να βουτήξουμε και να ανακαλύψουμε όλο τον βυθό. Αυτό το οποίο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σήμερα θα είναι να δούμε κάποιες μικρές σημαδούρες πάνω στην επιφάνεια της θάλασσας. Κάποια σημεία, να τονίσουμε κάποια σημεία πάνω σε αυτή τη θεματική, με σκοπό, φεύγοντας από εδώ, να έχουμε προβληματιστεί λίγο πάνω σε αυτά τα μικρά σημεία. Και από εκεί και πέρα, μακάρι, σε μια επόμενη συνάντηση να βουτήξουμε και πιο βαθιά ή να έρθουν και άλλοι ομιλητές και να μπορέσουμε να μπούμε πιο βαθιά στο συγκεκριμένο θέμα και να βοηθηθούμε ακόμα περισσότερο. Δεν θα κουράσουμε πάρα πολύ. Πάμε και ο Θεός βοηθός μας. Ξεκινώντας να ξεδιπλώνουμε τη σκέψη μας, θέλω να ξεκινήσουμε και να προσπαθήσουμε να προσδιορίσουμε τι ακριβώς εννοούμε όταν μιλάμε για μια ψηφιακή εποχή. Λέμε ψηφιακή εποχή και οικογενειακές σχέσεις. Τι όμως είναι αυτό που ονομάζεται ψηφιακή εποχή? Οι περισσότεροι από εμάς, είτε είμαστε γονείς, είτε είμαστε παππούδες, είτε είμαστε γιαγιάδες, είτε είμαστε εκπαιδευτικοί, έχουμε στο μυαλό μας πως αυτό που ονομάζεται ψηφιακό, αυτό το οποίο λέγεται ψηφιακή εποχή, είναι κάτι το συγκεκριμένο. Παραδείγματος χάρη, λέμε ψηφιακή εποχή και στο μυαλό μας, ας πούμε, έρχεται η χρήση των κινητών. Ή λέμε ψηφιακή εποχή και λέμε είναι το ίντερνετ, είναι το διαδίκτυο. Ή λέμε ψηφιακή εποχή και νομίζουμε ότι είναι ο χρόνος που περνάνε τα παιδιά μας, ας πούμε, μπροστά από ένα τάμπλετ. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, μόλις κλείσαμε την ομιλία, τη σημερινή μας, το θέμα της σημερινής εισήγησης, συζητούσα με έναν συνάδελφο, το ρωτούσα, ας πούμε, για τι βιβλία έτσι να βρω, να διαβάσω, να κάνω και τα. Λοιπόν, και μου λέει, ναι, λέει, είναι πολύ σημαντικό το θέμα. Λέει, είναι μάστιγα, λέει, αυτό που συμβαίνει με τα κινητά. Προσέξτε τώρα. Αυτό εδώ πέρα είναι ψηφιακή εποχή και οικογενειακές σχέσεις. Και έρχεται και σου λέει, είναι μάστιγα αυτό που συμβαίνει με τα κινητά. Αυτό εδώ πέρα δεν είναι απόλυτα λάθος. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν ανταποκρίνεται στο σύνολο της πραγματικότητας. Για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε γιατί μιλάμε, θέλω να δημιουργήσουμε μια εικόνα στο μυαλό μας. Θέλω να φανταστείτε πως ο κόσμος μας, όλοι εμείς εδώ πέρα οι άνθρωποι, ζούμε σε ένα μεγάλο χωριό, ζούμε σε μια μεγάλη πόλη. Αυτό είναι η πραγματική ζωή. Η πραγματική ζωή εδώ πέρα, όπως σας βλέπω και με βλέπετε. Λοιπόν, τι είναι η ψηφιακή ζωή? Είναι, φανταστείτε σε αυτό το χωριό που υπάρχει, στο κέντρο του, να έχει έρθει και να έχει φυτρώσει ένα δάσος. Ένα δάσος ακριβώς εκεί πέρα στο κέντρο του χωριού που μένουμε, ακριβώς στο κέντρο της πόλης που μένουμε. Λοιπόν, δεδομένου του γεγονότος ότι αυτό το δάσος ήρθε και αναπτύχθηκε βιαίως, πολύ, φούντωσαν παντού δέντρα, μεγάλωσαν, θάμνοι, φυτά. Λοιπόν, τι γίνεται? Δεν μπορούμε να το αποφύγουμε στην καθημερινότητά μας. Σκεφτείτε τώρα να ξυπνήσετε αύριο το πρωί και στο κέντρο της Κομοτίνης να έχει ένα δάσος, έτσι, δεν θα μπορείτε να το αποφύγετε αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, και αν προσπαθείτε να το αποφύγετε, θα καταλήξετε να είστε δυσλειτουργικοί. Δηλαδή, μπορεί να θέλει, ας πούμε, ο Κερκώστας να πάει στην άλλη μεριά της Κομοτηνής. Αν πει ότι εγώ δεν θέλω να περάσω μέσα από το δάσος, θα πρέπει να φύγει έξω γύρω, να βγει από τα βουνά, να φτάσει για να φτάσει στην άλλη τη μεριά. Αυτό εδώ πέρα καθιστά τον άνθρωπο δυσλειτουργικό. Για να το δούμε λίγο στα δικά μας. Φανταστείτε τώρα, ας πούμε, ένας φοιτητής να προσπαθήσει να πάει εδώ πέρα στον κύριο Χρήστο μας, εδώ στο Δημοκρίτιο εδώ είμαστε, και να προσπαθήσει να σπουδάσει χωρίς να κάνει χρήση λάπτοπ, χωρίς να κάνει χρήση του διαδικτύου, χωρίς να κάνει χρήση κινητού, χωρίς να κάνει χρήση του email. Γίνεται αυτό? Νομίζω δεν γίνεται, είναι πολύ δύσκολο. Φανταστείτε μια εταιρεία, ξέρω εδώ πέρα έχετε εταιρείες και με μπύρες έχει εταιρείες, ξέρω εδώ πέρα και τέτοια. Λοιπόν, αυτά τα ξέρουμε, ναι. Λοιπόν, φανταστείτε λοιπόν μια εταιρεία, ας πούμε, να προσπαθεί, ας πούμε, να στήσει έτσι τον κύκλο εργασιών της χωρίς να χρησιμοποιήσει καθόλου ηλεκτρονικούς υπολογιστές ή χωρίς να χρησιμοποιεί καθόλου κινητά τηλέφωνα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα δεν γίνεται. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ψηφιακή εποχή είναι σαν ένα δάσος που έχει έρθει και έχει κατσικωθεί μέσα στην πόλη, μέσα στον κόσμο μας, εκεί που μέναμε. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Το δάσος αυτό
μέσα του έχει διάφορα δέντρα, έχει διάφορα φυτά, έχει διάφορα ζωάκια, έχει και μικρά ζωάκια, έχει και μεγάλα ζωάκια. Έχει δέντρα που βγάζουν καρπούς οι οποίοι μπορούν να σε θρέψουν και έχει και δέντρα και φυτά τα οποία άμα τα πάρεις και τα φας, πάπαλα. Μας αφήνει, πάμε για 9 μέρα μετά. Λοιπόν, το ίδιο συμβαίνει με τον ψηφιακό κόσμο. Ο ψηφιακός κόσμος, αγαπητοί μου και αγαπητές, δεν είναι κάτι το ουδέτερο. Δεν είναι ένα μέρος που δεν συμβαίνουν κακά πράγματα, συμβαίνουν κακά πράγματα. Και δεν είναι και ένα μέρος που δεν συμβαίνουν και καλά πράγματα. Ο ψηφιακός κόσμος, όπως και ο πραγματικός κόσμος, είναι ένα μέρος το οποίο έχει μέσα ευκαιρίες, έχει μέσα διευκολύνσεις, αλλά έχει και κακοτοπιές. Έχει μέσα και κινδύνους. Έχει μέσα και ανθρώπους που μας περιμένουν στη γωνία για να μας πειράξουν. Εντάξει, λοιπόν. Γιατί τα λέμε όλα αυτά, για να σας ζαλίσω απλά τον έρωτα? Όχι, αγαπητοί μου και αγαπητές. Τα λέμε αυτά, ξεκινάμε έτσι, γιατί πρέπει να καταλάβουμε με το τι έχουμε να κάνουμε. Πρέπει να κατανοήσουμε τι είναι αυτό το οποίο έχουμε να αντιμετωπίσουμε, ούτως ώστε να μπορέσουμε να κατευθύνουμε τα παιδιά μας με υπευθυνότητα και να τα καθοδηγήσουμε σωστά μέσα σε αυτά εδώ πέρα τα χρόνια. Όσο επικίνδυνη είναι η ελαφρότητα που πολλοί άνθρωποι έρχονται και αντιμετωπίζουν την ψηφιακή ζωή, άλλο τόσο επικίνδυνη είναι και η δαιμονοποίησή της. Δηλαδή όλα είναι κακά, όλα τα ψηφιακά είναι κακά. Γιατί στο τέλος αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην γίνεται σωστή χρήση. Αυτό είναι το πρώτο σημείο που θέλω να κρατήσουμε από τη σημερινή μας συνάντηση. Θα κρατήσουμε 5 σημεία από τη σημερινή μας συνάντηση. Το πρώτο λοιπόν σημείο που θα κρατήσουμε είναι αυτό. Η ψηφιακή ζωή είναι σαν ένα δάσος, το οποίο έχει έρθει και έχει φυτρώσει στο κέντρο της ζωής μας. Δεν είναι κάτι ουδέτερο, έχει και θετικά, έχει και αρνητικά πράγματα, και επικίνδυνα και ευεργετικά πράγματα. Έτσι και εμείς δεν μπορούμε ούτε να την αποφεύγουμε, ούτε να την αντιμετωπίζουμε ελαφρά την καρδία. Και πάμε λίγο παρακάτω. Ένα από τα βιβλία, ξέρετε, πριν κάθε ομιλία, το πρώτο πράγμα που κάνω να κατεβαίνω κάτω στο βιβλιοπωλείο, παίρνω 4, 5, 6 βιβλία και τα κάνω μια ντάνα, και αρχίζω και διαβάζω λοιπόν για να μπορέσουμε να στήσουμε το θέμα μας. Ένα λοιπόν από τα βιβλία που χρησιμοποίησα είναι, δεν ξέρω αν το ξέρει εδώ πέρα ο κύριος καθηγητής, είναι ο κύριος Πέτρος Ρούσος. Είναι κάτω στο ΕΚΠΑ, νομίζω είναι ο άνθρωπος. Λοιπόν, ένα βιβλίο που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Gutenberg, είναι πάρα πολύ ωραίο, το βρήκα. Λοιπόν, και έρχεται, θα θυμηθώ και τον τίτλο, στο τέλος τα έχω γραμμένα όλα τα βιβλία. Λοιπόν, στο βιβλίο αυτό, λοιπόν, στην εισαγωγή του, βρήκα ένα παράδειγμα το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και λέω αυτό εδώ πέρα, ρε παιδί μου, θα το φέρω στους ανθρώπους να το μοιραστώ μαζί τους. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος, ξέρετε, έρχεται και δημιουργεί μικρές διαδρομές, νευρονικές διαδρομές. Φτιάχνει, χαρτογραφείται, φτιάχνει συνάψεις, σαν να λέμε, να το πούμε πολύ απλά. Η ραγδαία ανάπτυξη της τεχνολογίας της τελευταίας δεκαετίας έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο διαβάζουμε, έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο ζούμε, τον τρόπο με τον οποίο ερευνούμε, τον τρόπο με τον οποίο παίζουμε, τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούμε. Έχει αλλάξει και μορφολογικά, θα λέγαμε, τους εγκεφάλους. Και θα πει τώρα κάποιος από εσάς, τι ήρθαμε απογευματιάτικα να ακούμε τέτοια πράγματα να τσαβουνάς εδώ πέρα. Όλα αυτά εδώ πέρα, αγαπητοί μου και αγαπητές, τα λέμε. Γιατί θέλουμε να υπογραμμίσουμε ένα δεύτερο πολύ μεγάλο λάθος που κάνουμε όσοι ασχολούμαστε με παιδιά και μας ενδιαφέρει και λίγο τούτο το θέμα. Αντιμετωπίζουμε τον ψηφιακό κόσμο σαν κάτι το ενιαίο, σαν κάτι το στατικό, ενώ ο ψηφιακός κόσμος είναι κάτι συνεχώς εξελισσόμενο. Ακόμα και σε ερευνητικό επίπεδο. Δεν προλαβαίνουμε να μελετήσουμε, δεν μελετάται εύκολα ο ψηφιακός κόσμος. Μόλις πας να στήσεις, έτσι, για να στηθεί μια έρευνα, για να μπορέσει μια έρευνα να στηθεί και να πάει παρακάτω. Δεν μιλάμε τώρα για διαχρονικές έρευνες, μιλάμε τώρα για μια έρευνα. Λοιπόν, χρειάζεται να περάσει κάποια στάδια, να υπάρξουν ομάδες, να μαζέψεις πληθυσμούς, να κάνεις άρα κτλ. Λοιπόν, μόλις πας να μελετήσεις το Facebook, τσουκ, οι χρήστες αφήνουν το Facebook, πάνε στο Instagram. Μόλις πας να μελετήσεις το Instagram, αφήνουν το Instagram, πάνε στο TikTok. Μόλις πας να μελετήσεις τα κινητά σου με τα κουμπάκια, πάνε στα κινητά σου με αυτά και μετά γυρνάνε σε κάτι άλλο και μετά γυρνάνε σε κάτι άλλο. Και αυτό εδώ πέρα συνεχώς εξελίσσεται. Τι μας ενδιαφέρει εμάς
αυτό μας ενδιαφέρει γιατί όταν εμείς πάμε να εφαρμόσουμε κάποιους κανόνες σε σχέση με την ψηφιακή ζωή στο πρώτο μας παιδί, δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε τους ίδιους κανόνες στο δεύτερο. Δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε τους ίδιους κανόνες στο τρίτο. Και άμα είναι και καμιά πολύτεκνη οικογένεια, από το πρώτο μέχρι το 10ο, χάσμα. Αυτό συμβαίνει για την ιατρική, αυτό συμβαίνει για την ιστορία, συμβαίνει για τα μαθηματικά. Συμβαίνει για τα πάντα εκτός από τον ψηφιακό κόσμο. Εδώ πέρα δεν έχει να ρωτήσουμε κάποιον το παλιά. Εδώ πέρα είναι όλο καινούρια πράγματα τα οποία πρέπει εμείς να βουτάμε και να μαθαίνουμε. Προσέξτε, αυτό μας ενδιαφέρει και σαν γονείς και σαν εκπαιδευτικούς, μας ενδιαφέρει και σαν ανθρώπους οι οποίοι ασχολούμαστε με παιδιά. Και είναι το δεύτερο σημείο που θέλω να κρατήσουμε για σήμερα. Η ψηφιακή εποχή είναι κάτι το οποίο είναι συνεχώς, αυτό που ονομάζουμε ψηφιακός κόσμος, όχι ψηφιακή εποχή, ψηφιακός κόσμος είναι κάτι το οποίο είναι συνεχώς εξελισσόμενο. Ό,τι εφαρμόζουμε στα πρώτα μας παιδιά, δεν το εφαρμόζουμε στα δεύτερα, ούτε στα τρίτα, ούτε στα τέταρτα. Έτσι, και κάτι ακόμα πάνω σε αυτό, δεν μπορούμε να έχουμε σύμμαχο τους μεγαλύτερους. Όπως ρωτάς τη μάνα σου για το πώς θα θυλάσεις ή για το πώς θα μεγαλώσεις ή για το πώς θα ταΐσεις, δεν μπορείς να ρωτήσεις για το τι χρήση θα κάνεις, ας πούμε, στο κινητό. Αυτό είναι το δεύτερο σημείο που θέλω να κρατήσουμε για σήμερα. Και πάμε και σε ένα τρίτο σημείο. Λοιπόν, το καταλαβαίνω πως καλά αυτά που λέμε, αλλά θέλουμε λίγο και κάποια πιο πρακτικά πράγματα. Όλοι μας θέλουμε να ακούσουμε αν υπάρχει ένας μπούσουλας, ένας χάρτης πάνω στον οποίο πώς, ρε παιδί μου, θα αντιμετωπίσουμε τα παιδιά μας τώρα σε όλα αυτά εδώ πέρα τα πράγματα, με τα κινητά, με τα ίντερνετ, με τα διαδίκτυα, με όλο αυτό το δάσος. Δηλαδή, πώς πρέπει να τοποθετηθούμε. Κοιτάξτε. Η κατηγοριοποίηση που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι μια γενική κατηγοριοποίηση. Θέλω να κρατήσετε αυτά που σας είπα. Κάθε παιδί και κάθε εποχή και ο ίδιος ο ψηφιακός κόσμος είναι εξελισσόμενος και κάθε παιδί και κάθε εποχή έχει τις δικές του ανάγκες. Εμείς θα προσπαθήσουμε παρόλα αυτά να κάνουμε κατηγοριοποίηση σε 5 μικρές ομάδες. Και θα ξεκινήσουμε πρώτα με τα μικρά παιδάκια μας. Τις ηλικίες από 0 μέχρι 2 ετών. Τι πρέπει να κάνουμε σε αυτά εδώ πέρα τα παιδάκια. Λοιπόν, παιδιά από 0 μέχρι 2 ετών να μην έχουν καμία πρόσβαση σε οτιδήποτε ψηφιακό. Η ιστορία τελειώνει, αρχίζει και τελειώνει εκεί πέρα. Είτε είναι κινητό, είτε είναι τηλεόραση, είτε είναι τάμπλετ, είτε είναι και εγώ δεν ξέρω τι. Λοιπόν, η ηλικία αυτή δεν πρέπει να έρχεται σε επαφή με τίποτα ψηφιακό. Τόσο απλά. Έτσι, η ηλικία αυτή είναι για να χτίσουν ασφαλείς δεσμούς με τους γονείς τα παιδιά. Η ηλικία αυτή είναι για να κατακτήσουν κίνηση, για να κατακτήσουν γλώσσα, να αρχίσουν να κοινωνικοποιούνται. Έτσι, λοιπόν, δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να έχουν πρόσβαση σε οποιαδήποτε οθόνη. Και θέλω να το βάλετε στο μυαλό σας εξής. Κάθε λεπτό που μένει ένα παιδί μπροστά από μία οθόνη σε αυτές εδώ πέρα τις ηλικίες, λοιπόν, έχει ως αποτέλεσμα να μένει πίσω στην ανάπτυξη δομικών στοιχείων του εγκεφάλου. Κάθε λεπτό που αφιερώνει εκεί, ο εγκέφαλος, ας πούμε, πάει λίγο πιο αργά. Δείτε το κάπως έτσι. Σχηματικά σας το λέω, απλά για να το καταλάβετε. Το μοναδικό πράγμα το οποίο επιτρέπεται σε αυτές τις ηλικίες είναι η γιαγιά σου, ας πούμε, ξέρω εγώ, είσαι στην Κομοτηνή και είναι η γιαγιά στην Αλεξανδρούπολη. Δεν πειράζει να πάρεις μια βιντεοκλήση, να κάνεις βιντεοκλήση όταν θα έχει αυτό εδώ πέρα το πράγμα, να κλείσει το κινητό και να πάει ξαναπάνω εκεί πέρα που ήταν να πάει. Εντάξει, αυτό δεν μας πειράζει. Λοιπόν, μπορεί κάποιος να πει, μα εμένα το παιδί μου έξυπνο είναι και μετά τα 2 και μετά τα 3 και μετά τα 4 που του δίνα το τάμπλετ και του δίνα το τέτοιο, πάλι έξυπνο συνέχισε να είναι και το ένα και το άλλο κτλ. Θα την πληρώσει μετά ο λογαριασμός έρχεται μετά. Έρχεται μετά ο λογαριασμός. Αργού να τον βγάλουν τον λογαριασμό. Λοιπόν, 0 μέχρι 2 λοιπόν. Τίποτα ψηφιακό. Πάμε στην επόμενη ηλικιακή ομάδα. Πάμε 2 με 5. Αυτή λέγεται νηπιακή ηλικία. Σε αυτή την περίοδο η έκθεση σε μια οθόνη, βιβλιογραφικά αυτό το οποίο προτείνεται, αγαπητοί μου και αγαπητές, είναι να μην ξεπερνάει ποτέ μία ώρα τη μέρα. Μία ώρα τη μέρα. Λοιπόν, και αυτό όμως εδώ πέρα, θέλω να προσέξετε κάτι, δεν είναι θέμα χρονικό. Δεν είναι μόνο να κάθεται μια ώρα τη μέρα και είμαστε εντάξει. Είναι και θέμα τρόπου. Τι βλέπει το παιδί, τι κάνει μπροστά στην οθόνη, τι κάνει στον ψηφιακό κόσμο αυτό. Σκεφτείτε λίγο, γιατί το κάνουμε αυτό οι άνθρωποι. Λέμε εντάξει, μωρέ, του βάλα μερικά παιδικά, το άφησα και το άφησα 50 λεπτά, μισή ώρα, είμαι εντάξει. Όπως δεν θα πάρετε ποτέ το 4χρονο να βγείτε στο πάρκο
και να το αμολύσετε μόνο του το τετράχρονο και εσείς να πάτε για καφέ και να έρθετε να το πάρετε μετά από μια ώρα από εκεί πέρα που το αφήσατε, με τον ίδιο τρόπο δεν μπορείς να πας να αφήσεις το τετράχρονο σε ένα πάρκο ψηφιακό, σε έναν κόσμο ψηφιακό, είτε είναι κινητό, είτε είναι τηλεόραση, είτε είναι ίντερνετ, είτε είναι YouTube, δεν ξέρω και εγώ τι. Λοιπόν, και να νιώθεις ασφαλής ότι εντάξει μωρέ, το άφησα μέσα στο πάρκο, το άφησα μέσα στην πλατφόρμα κτλ. Όπως στη θάλασσα σου λένε δεν θα παίρνεις ούτε 5 δευτερόλεπτα τα μάτια σου από το παιδί, το ίδιο πράγμα 2 με 5 πρέπει να γίνεται στον ψηφιακό κόσμο. Τι θα πει πρακτικά αυτό? Θέλεις να δώσεις το παιδί σου στην ταβέρνα που τρως τα καλαμαράκια σου, ωραία το κινητό, το παιδί σου θα είναι εδώ πέρα και το κινητό θα είναι εδώ πέρα. Και εσύ θα βλέπεις ανά 10, ανά 20, ανά 30 δευτερόλεπτα, ανά 1 λεπτό, ανά 2 λεπτά. Τι βλέπει το παιδί? Θα σας πω ένα παράδειγμα εδώ πέρα. Είμαστε καμιά 30 χρόνια πίσω. Καμιά 30. Πω, πήρε ο Βραμπάκης τηλέφωνο, για πάρω το να δεις κάτι ήθελε. Λοιπόν, είμαστε καμιά 30 χρόνια πίσω. Λοιπόν, είμαστε εκεί το 95, το 96. Είμαι στο Βόλο εκεί πέρα. Είμαι στο Βόλο. Ο μπαμπάς μου ήταν στρατιωτικός στα ελικόπτερα. Λοιπόν, στα Απάτσι στα ελικόπτερα ήταν πιλότος και ήμουν εκεί με τη μάνα μου και ήταν η αδερφή μου η δεύτερη. Είμαστε κι εμείς πολύτεκνη οικογένεια. Λοιπόν, εγώ ήμουν πιτσιρικάς, η αδερφή μου ήταν τότε 4-5 χρονών. Καθόμαστε με τη μάνα μου ένα μεσημέρι, απογευματάκι ήτανε. Λοιπόν, καθόμασταν εκεί, μιλούσαμε, λέγαμε διάφορα. Και είχε ανεβεί από το κάτω σπίτι που έμενε κάτω, ένα κοριτσάκι 4 χρονών ήταν πάλι κι αυτό. Λοιπόν, ανέβηκε και έπαιζα με την αδερφή μου. Το κοριτσάκι αυτό έβλεπε τηλεόραση, ρε παιδί μου κτλ. Εμείς τηλεόραση είχαμε σπίτι μια έγχρωμη απ' έξω ήταν μόνο, δεν ξέρω, δεν βλέπαμε τηλεόραση. Λοιπόν, οπότε κάποια στιγμή βλέπουμε τα κορίτσια παίζουν, 4 χρόνια τα κορίτσια, έτσι. Λοιπόν, παίρνουν κάτι στυλό, πηγαίνουν στα παντζούρια και χτυπάνε τα παντζούρια και ξαναγυρνάνε. Δεν δίνουμε σημασία. Ξαναπαίρνουν τα στυλό, πηγαίνουν στα παντζούρια, χτυπάνε τα παντζούρια, ξαναγυρνάνε. Ξανά δεν δίνουμε σημασία. Τρίτη, τέταρτη φορά. Οπότε του λέει μάλλον, λέει, τι κάνετε εκεί πέρα, παιδάκια? Και λέει το άλλο το κοριτσάκι, αυτά τα παντζούρια, λέει, είναι οι άλλες γυναίκες που πήρανε τους άντρες μας και εμείς πηγαίνουμε και τις σκοτώνουμε. 30 χρόνια πριν. Χωρίς διαδίκτυο, χωρίς κινητά. Προσέξτε. Χωρίς διαδίκτυο, χωρίς κινητά, χωρίς τάμπλετ. Παιδάκια 4, ούτε τηλέφωνο είχαμε σπίτι. Καροτηλέφωνο παίρναμε. Λοιπόν, παιδάκια 4 χρονών. Αν αυτό συνέβαινε τότε, θέλω να σκεφτείτε τι συμβαίνει σήμερα. Εντάξει, αυτό το σιγά μωρέ, δεν τρέχει τίποτα, ας δει και κάτι το παιδί. Εντάξει, λοιπόν, τα μάτια σας 14, ειδικά σε αυτές τις ηλικίες. Γιατί ό,τι αποτυπώνει, τα παιδιά σε αυτές τις ηλικίες 2 με 5 είναι πυλός. Ό,τι αποτυπώνεται, αυτό μένει. Και θα σας πω και κάτι ακόμα. Μην νιώθετε ασφαλείς, ούτε καν, έχω πλατφόρμα, έχω βάλει γονικό έλεγχο, έχω βάλει... Πολύ ωραία εργαλεία είναι αυτά, πολύ ωραία εργαλεία. Παρόλα αυτά όμως, ακόμα και σε αυτά μπορεί να σου γίνει στραβή. Είμαστε ένα βράδυ και παίζει ένα, δεν ξέρω τι, κάτι, δεν ξέρω, έχω στο YouTube παιδικό κάτι με την... Έχω την κόρη μου, ας πούμε, και τα λοιπά. Είναι αυτή γύρω στα 3 και βλέπει ένα, ξέρω εγώ, έτσι παιδικό. Κάθομαι κι εγώ μαζί του στο σαλόνι, ας πούμε. Λοιπόν, και σκάει διαφήμιση σε αυτό, στο ελεγχόμενο που είμαι μπροστά και δείχνει ένα βρικόλακα με κάτι τέτοιο, πώς τρώει, ας πούμε, μια γυναίκα το λαιμό μιας γυναίκας. Σε διαφήμιση από ταινία, έτσι, έσκασε. Λοιπόν, μου φύγανε κομπιούτερ, μου φύγε το ένα, μου φύγε το άλλο. Λοιπόν, αυτό, σκεφτείτε να πάει να αποτυπωθεί σε ένα παιδί. Εντάξει. Είναι τραύματα τα οποία μετά δεν μπορούμε να μπούμε στη διαδικασία και να τα ξεζήσουμε. Λοιπόν, οπότε τι έχουμε, 2 με 5, ναι, 1 ώρα τη μέρα στις οθόνες, αλλά θα θυμάστε το παράδειγμα με το πάρκο. Όπως δεν αφήνεις ένα παιδί στο πάρκο μόνο του ούτε για 10 λεπτά, έτσι δεν θα αφήνεις ένα παιδί 2 με 5 μόνο του ούτε για 10 λεπτά στο κινητό. Και πάμε στην επόμενη ηλικιακή ομάδα, εκεί 6 με 12. Εκεί πέρα αρχίζει η σχολική ζωή. Εκεί τα παιδιά έτσι αρχίζουν να ξεφεύγουν σιγά σιγά από εμάς. Αυτό εδώ πέρα τι σημαίνει, ότι δεν πρέπει να έχουμε όρια? Όχι, εδώ πέρα μπαίνουν όρια, μπαίνουν και λεκτικά όρια. Δηλαδή, κάθεσαι, εξηγείς στο παιδί, του λες τι, πώς, γιατί κτλ. Βάζεις γονικούς ελέγχους. Σε αυτήν εδώ πέρα την ηλικία, η ψηφιακή ζωή ενός παιδιού αρχίζει και περιλαμβάνει πιο πολλά πράγματα. Δεν είναι μόνο να δει ένα παιδικό, αρχίζει, μπορεί να έχει παιχνίδια, ας πούμε, ξέρω εγώ, μπορεί να έχει έτσι, ένα σερφάρισμα, ας πούμε, σε κάτι εκπαιδευτικό στο διαδίκτυο, μπορεί να κάνουν λίγο μάθηση από αυτά που κάνουν ας πούμε, τα απομακρυσμένα με το σχολείο που κάνουν κτλ. Λοιπόν, κοιτάξτε. Αρχίζουν τα παιδιά μετά Τετάρτη, Πέμπτη δημοτικού, αρχίζουν και περνάνε και χρόνο έξω από το σπίτι. Εσύ μπορεί ωραία να έχεις βάλει τα όρια σου και να είσαι μάγκας κούκλος, αλλά
η γειτόνισσα, η παραγειτόνισσα, δεν ξέρω, ήμασταν χθες στο κατηχητικό εκεί πέρα στο τέτοιο. Τρέχαμε εμείς εκεί τα παιδάκια, τα κάναμε, τρέχανε, παίζανε 100 παιδάκια, 5 παιδάκια, τσουπ, μου λέει η γυναίκα, μου λέει, δες τα εκεί είναι εκεί. Είχε έρθει ένα παιδάκι απ' έξω, είχε πάρει το τάμπλετ ωραίο και καλά, βλέπανε εκεί, δεν ξέρω τι βλέπανε, μαζεύτηκαν και 2-3 άλλα μικρά δίπλα. Αυτό δεν μπορείς να το ελέγξεις. Εντάξει, οπότε τι πρέπει να κάνουμε εδώ πέρα? Εδώ πέρα πρέπει να δουλέψουμε σε 2 πόδια. Το ένα κομμάτι είναι τα όρια που βάζουμε και όσον αφορά το τι βλέπουνε και όσον αφορά το χρόνο. Και όσον αφορά το τι και όσον αφορά το χρόνο. Αυτό εδώ πέρα το αφήνουμε σε εσάς. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με το πολύ μπουρου να ξεκινήσουν οι πολλές συζητήσεις και το πολύ σκάλισμα για να βλέπουμε τι γίνεται και όταν το παιδί δεν είναι μαζί μας μέσα στο σπίτι. Εντάξει, λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει ένα πολύ ωραίο ανέκδοτο, μου αρέσει πάρα πολύ να το λέω. Είναι παράδειγμα προς αποφυγή. Είναι σε ένα τρένο, να πούμε, είναι σε ένα τρένο, τότε που τα τρένα ήταν ακόμα ασφαλή. Είναι σε ένα τρένο, λοιπόν, ο μπαμπάς, η μαμά και το παιδί. Περνάει λοιπόν το παιδάκι και λέει: Μπαμπά, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, μπαμπά? Λέει ο μπαμπάς: Δεν ξέρω. Μπαμπά, τι είναι εκείνο? Δεν ξέρω. Μπαμπά, τι ώρα φτάνουμε? Δεν ξέρω. Μπαμπά, από πού περάσαμε? Δεν ξέρω. Μπαμπά, το τρένο με πόσο πάει? Δεν ξέρω. Μπαμπά, τι αυτό? Δεν ξέρω. Οπότε λέει η μάνα: Άντε μωρέ, το ζάλεις τον πατέρα σου. Και λέει ο μπαμπάς: Άσε το παιδί να μαθαίνει. Λοιπόν, προσέξτε. Το να πεις ένα παιδί Τετάρτης Δημοτικού, Πέμπτης Δημοτικού, τέλος θα είσαι 1 ώρα τη μέρα και θα μπαίνεις μόνο εκεί, και να νομίζει ότι η δουλειά σου τελείωσε σαν γονιός, εντάξει, πλανά σε πλάνη νυχτράν. Δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Θα πρέπει να φάτε τα λυσακά σας και να είστε μόνιμα από πάνω τους. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είπαμε 6 με 12. Και πάμε τώρα εκεί 13-15. Προεφηβεία, καραμπινάτη. Λοιπόν, εδώ πέρα μιλάμε για εφήβους. Προεφηβεία, εφηβεία, 13-15. Λοιπόν, εδώ πέρα η χρήση των ψηφιακών εργαλείων και η παρουσία του παιδιού στον ψηφιακό κόσμο, αγαπητοί μου και αγαπητές, αποκτά άλλη διάσταση. Γιατί ανοίγει ακόμα περισσότερο η ψαλίδα. Είναι πολύ περισσότερα τα πράγματα τα οποία χρειάζεται να κάνει ένα παιδί. Ένα παιδί κοινωνικοποιείται σε αυτήν την ηλικία. Δηλαδή, πρέπει, αν δεν στείλουν μηνύματα, πώς θα βρεθούν να παίξουν μπάλα? Τώρα έχουν κάνει, δεν. Λοιπόν, άμα δεν, ξέρω εγώ, μιλήσουν στα chat, στα έτσι, στα αλλιώς, στα αλλιώτικα, αρχίζουν τα παιχνίδια, μεγαλώνουν, οι απαιτήσεις στο σχολείο μεγαλώνουν. Προσέξτε. Είναι αδιανόητο να περιμένετε έναν έφηβο, έναν προέφηβο αυτή τη στιγμή να μην περνάει μέσα από το δάσος αυτό το ψηφιακό. Είναι αδιανόητο. Αν ερχόταν κάποιος και μου έλεγε ότι το παιδί μου εμένα δεν έχει καμία σχέση με τα ψηφιακά, με καμία σχέση με το ένα, καμία σχέση με το άλλο εκεί στα 14 χρόνια, θα του έλεγα να το πάμε σε έναν ψυχολόγο, σε έναν παιδοψυχολόγο, κάτι δεν πάει καλά. Εντάξει. Δηλαδή, τόσο πολύ έχει ριζώσει μες στη ζωή μας. Δεν σας λέω ότι καλώς συμβαίνει αυτό, αλλά από τη στιγμή που συμβαίνει δεν μπορούμε να το παραγνωρίσουμε. Γι' αυτό ξεκίνησα και σας είπα στην αρχή, ούτε ελαφρά την καρδία, ούτε δαιμονοποίηση. Λοιπόν, εγώ που σας τα λέω αυτά, πρώτο έτος φοιτητής στο Αριστοτέλειο, δεν είχα λάπτοπ, δεν είχα υπολογιστή. Έτσι πήγαινα. Και ίντερνετ, κοβόταν το ίντερνετ τότε, ήταν κάτι. Πήγαιναμε έτσι. Όπως να είναι. Και ήμουν φοιτητής και σπούδαζα. Λοιπόν, τώρα δεν νοείται όμως 14χρονο το οποίο να μην έχει πρόσβαση σε αυτό το ψηφιακό τον κόσμο. Λοιπόν, πόσο χρόνο θα πει κάποιος? Και 2 ώρες τη μέρα και 3 ώρες τη μέρα. Όχι 3 ώρες τη μέρα μπροστά να παίζει όχι Candy Crush, πώς τα λένε αυτά, να παίζει Roblox και πώς το λένε και δεν ξέρω τι άλλο παίζουν τώρα. Εντάξει, όχι να παίζει να λιώνει στα FIFA και στα Pro. Όταν λέμε 2-3 ώρες τη μέρα, μπορεί να έχει μέσα το chat, να είναι οι εργασίες του σχολείου, να είναι η τηλεόραση που θα δουν, μπορεί να είναι κάτι εκπαιδευτικό, μπορεί να είναι μια βιντεοκλήση που θα κάνει με έναν φίλο του, μπορεί να είναι. Εκεί, στα 13 με 15. Αυτό είναι το χρονικό. Μπορείτε να είστε από πάνω του συνέχεια σε αυτή την ηλικία? Όχι, δεν μπορείτε να είστε από πάνω του σε αυτήν την ηλικία. Μπορείτε να βάλετε φίλτρα και γονικούς ελέγχους. Μπορείτε να το προσπαθήσετε, αλλά να ξέρετε θα τα παρακάμπτουν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι αυτό που σας είπα πριν. Δεν μπορούμε. Τα μικρά έχουν μεγαλύτερη γνώση. Εμείς θα τα βάζουμε. Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα σε αυτή την ηλικιακή περίοδο, σε αυτή την ηλικιακή φάση της ζωής των παιδιών? Το να αναπτύξουμε, να εδραιώσουμε μάλλον γέφυρες επικοινωνίας. Η στραβή θα γίνει. Εξηγημένη. Η στραβή θα γίνει. Το θέμα είναι να έχει την άνεση το παιδί να έρθει και να μιλήσει. Η στραβή θα γίνει με τέτοια υπερέκθεση κάτι. Εμείς τι θέλουμε σε αυτήν την ηλικία? Θέλουμε να ξέρουμε ποιο είναι το όριο, να ξέρουμε τι γίνεται στην παραβολή του ασώτου, τι γίνεται εκεί πέρα. Ο πατέρας δεν χαρίζεται, λέει αυτό είναι το όριο του σπιτιού. Λοιπόν,
να ξέρει το παιδί ποιο είναι το όριο, είτε χρονικό είτε ως προς το που μπαίνει, και από εκεί και πέρα να μπει στη διαδικασία το παιδί να έχει την άνεση να έρθει και να μας μιλήσει. Τι χρειάζεται γι' αυτό? Πρέπει να την υδρώσουμε τη φανέλα. Με έλεγε ένας φίλος μου προχθές, αστυνομικό, λέει, ήρθαν στο τμήμα, λέει, κάποιοι άνθρωποι κτλ., ένας έφηβος κτλ., με τον πατέρα του. Μη σας τα πω λόγο, αυτός ήταν εκεί πέρα, έμπαινε σε κάτι site, σε κάτι από εδώ από εκεί κτλ. Έστειλε κάτι φωτογραφίες γυμνές, έστειλε κάτι. Παιδί τώρα αυτός εκεί προς κάτω, άρχισαν να τον απειλούν οι άλλοι. Άρχισαν να τον απειλούν. Ότι να τον εκβιάζουν για λεφτά και το ένα και το άλλο. Τι έκανε αυτός? Πήγε το είπε στον μπαμπά του. Και έτσι σώθηκε. Έτσι σώθηκε. Καταλάβατε. Φανταστείτε τώρα μια κοπέλα που να την εκβιάζουν, ας πούμε, με κάτι τέτοιο. Φανταστείτε στο γραφείο, παρέλαση γίνεται από τα πράγματα. Παρέλαση. Έρχονται ενήλικες άνθρωποι και λένε πράγματα που πάθανε. Να έχει την άνεση το παιδί να έρθει να σας μιλήσει. Και μην νομίζετε ότι αυτά συμβαίνουν στα σπίτια αλωνών. Θα σας πω δικό μου προσωπικό περιστατικό. Είμαστε έφηβοι. Έχουμε ξεκινήσει την κατασκήνωση, χριστιανική κατασκήνωση. Έχουμε τα κινητά πρώτα και παίρνουμε τηλέφωνα και όποιος το σηκώσει, γκαργκούρ, χαχαχά, χουχουχού. Τίποτα, με κουμπάκια τηλέφωνα. Έτσι, τυχαία τηλέφωνα παίρνουμε. Το συνεχίζουμε το μουχαμπέτι και μετά την κατασκήνωση. Στα κρυφά τα είχαμε τα τηλέφωνα στην κατασκήνωση. Λοιπόν. Φιλαρμονική. Είναι η σημαία. Α, ωραία. Ωραία. Λοιπόν, κάποια στιγμή. Σε μένα έγινε αυτό. Με ένα φίλο, μας απαντάει ένας, λέει και τα λοιπά, μας λέει ένας, ας πούμε, και τα λοιπά, ότι μου στέλνει μήνυμα, είμαι η τάδε, όχι, ξέρω εγώ, να εσείς ποιοι είστε, και αρχίζουμε ένα μουχαμπέτι. Ξεκινάει σαν κοπέλα, όχι, λέει, μας το σκάει το παραμύθι, τελικά δεν είμαι κοπέλα, είμαι άντρας, τελικά έτσι, αρχίζει να μας στέλνει κάτι κάρτες, κάρτες από αυτό που ανανέωσης, κάρτες ανανέωσης. Άρα μας στέλνει και όχι αυτό και όχι εκείνο και όχι δεν είμαι 15, είμαι 20 και όχι είμαι 20-25. Πάμε, το λέμε στους γονείς μας παίρνουν τις κάρτες, τις πάνε, τις πετάνε και τελειώνει εκεί το μουχαμπέτι. Και αυτό γίνεται πάλι πριν 25 χρόνια. Όταν αυτά γινόντουσαν τότε, σκεφτείτε τι γίνεται σήμερα. Φροντίστε σε αυτές τις ηλικίες να έχουμε ανοιχτές διόδους, ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας με τα παιδιά μας. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, και πάμε στην τελευταία ηλικία, και η ομάδα 15-18. Τι κάνουμε εκεί? Προσευχή. Εκεί τίποτα. Λοιπόν, εκεί θα σας πω τι δεν κάνουμε. Λοιπόν, μην πάτε σε κάνα παιδί 16-17 χρονών, 18 και πάτε που έχετε να καθίσετε μαζί του να πιείτε, ξέρω εγώ, ένα καφέ και εγώ δεν ξέρω από πότε, και εξαντλήσετε όλη την αυστηρότητα ότι κοίταξε, τέλος το κινητό, τέλος το ένα, τέλος το άλλο, είναι σαν να πυροβολάτε τα πόδια σας. Εντάξει, 16 και 17 χρονών και 18 χρονών έχει ξεφύγει. Δεν λέμε ότι δεν θα ανοίξει το στόμα σου να μιλήσει, να του πεις, παιδί μου, αυτό. Έτσι. Αλλά εκεί τι θέλουμε? Εκεί πέρα θέλουμε να καλλιεργείται συνέχεια επικοινωνία. Να έχουμε κερδίσει τις γέφυρες, δηλαδή να έχουν πέσει αυτές οι γέφυρες 13-15 και πιο μπροστά, και μετά να καλλιεργείται συνέχεια επικοινωνία. Εδώ πέρα πρέπει να γίνουμε και λίγο αλεπουδιάριδες. Δηλαδή, και δείξε μου αυτό και πώς είναι αυτό και πώς σε κάνει να νιώθεις αυτό και πώς το ένα και πώς το άλλο. Να σκαλίσεις το παιδί, ούτως ώστε να αρχίσει να σου μιλάει. Θα θυμάστε κάτι για αυτή την ηλικία. Πιο πολλά μυρμήγκια πιάνεις με το μέλι παρά με το ξύδι. Αν θες να πιάσεις τα μυρμήγκια σπίτι, με το μέλι θα τα πιάσεις. Αυτό ισχύει για την ηλικία 15-17, 15-18, 16-18. Εκεί πέρα, αν θες να πιάσεις μυρμήγκια, με το μέλι. Αν θες να πιάσεις εφήβους εκεί στα 16-17, με το μέλι. Όχι φοβικά. Προσέξτε. Δεν μπορείς να είσαι καημενούλα ή καημενούλης και λες, παιδάκι μου, δεν γίνεται φοβικά. Με μία λεβεντιά. Ναι, λοιπόν, ας το κρατήσουμε και αυτό. Οπότε, συμπερασματικά, δίνουμε 5 ηλικιακές ομάδες. 0-2, όχι οθόνες. Μόνο βιντεοκλήσεις. 2-5 μέχρι 1 ώρα τη μέρα, αλλά εμείς από πάνω. Θα θυμάστε το παράδειγμα το πάρκο. 6-12, πολύ χρόνο, πολλή συζήτηση για το τι πρέπει και το τι όχι. Όχι όμως μόνο για το σπίτι, αλλά και για το τι γίνεται με το παιδί έξω από το σπίτι. 12-15 στείνουμε γέφυρες, να νιώθουν ασφάλεια να μιλήσουν. Ναι, μεν οριοθετούμε, αλλά να μην περιμένουμε ότι αυτή η οριοθέτηση θα κάνει και κάτι φοβερό. 16-18 προσευχή. Και θα θυμάστε ότι με το μέλι πιάνουμε πιο πολλά από ότι με το ξύδι. Λοιπόν, πάμε σε ένα τέταρτο λοιπόν σημείο, σε ένα τέταρτο σημείο που θέλω να αναφερθούμε. Ξέρετε, η σωστή διαχείριση για τη σχέση μας με τα παιδιά στον ψηφιακό κόσμο. Στο ψηφιακό κόσμο δεν είναι κάτι το οποίο λαμβάνει χώρα μεμονωμένα. Δεν είναι ένα σύνολο κανόνων και οδηγιών. Δηλαδή δεν είναι εδώ πέρα ήρθαμε, είπαμε 5 πράγματα και εντάξει, ωραία, τα λύσαμε όλα και πάμε παρακάτω. Είναι πολλά
Όλα εκείνα τα πράγματα έχουμε να κάνουμε με μια γενικότερη διαπαιδαγώγηση. Είναι πολλά τα πράγματα τα οποία πρέπει να μας προβληματίσουν πάνω σε αυτό εδώ πέρα το θέμα. Θα σας πω πάλι κάποια πράγματα, βρήκα σε αυτό το βιβλίο, πολύ μου άρεσαν. Είναι νομίζω, πώς λέγεται, ψηφιακή. Θα το δω και θα σας το πω. Θα το δω, τα έχω σημειωμένα. Λοιπόν, πριν βιαστείτε είτε να τρομοκρατηθείτε, πριν βιαστείτε να εξαντλήσετε όλη την αυστηρότητα πάνω στα παιδιά σας, πριν βιαστείτε να γεμίσετε με ενοχές. Θέλω να αρχίσετε να αναρωτιέστε λίγο κάποια πράγματα για να καταλάβετε ποια είναι η βάση που πρέπει να δώσουμε βάση, ούτως ώστε μετά να κάνουμε και ένα ασφαλές πέρασμα με τα παιδιά μας μαζί μέσα από την ψηφιακή εποχή. Αναρωτηθείτε λίγο τα εξής. Πόσες φορές την εβδομάδα τρώτε σαν οικογένεια με τα παιδιά σας? Πόσες φορές το κάνετε πιο μικροί? Πόσα από τα παιδιά σας έχουν τηλεόραση μες στο δωμάτιό τους? Πόσοι από εσάς έχετε τηλεόραση μες στην κρεβατοκάμαρά σας? Πού είναι το κινητό σας, το δοκιμάστε? Πηγαίνετε τα παιδιά σε ομαδικές δραστηριότητες? Όταν τα πηγαίνετε, τα αφήνετε εκεί πέρα και εξαφανίζετε, κάθεστε εκεί πέρα μαζί τους, τι κάνετε? Όσο τα πηγαίνετε, μιλάτε στο δρόμο, ψάχνετε να βρείτε κάτι, να μιλήσετε, να ανοίξετε μια κουβέντα μαζί τους κτλ. Πόσα αδέρφια έχουν τα παιδιά σας? Καλείτε φίλους στο σπίτι? Ποια είναι τα ονόματα των φίλων των παιδιών σας? Ξέρετε ποιος είναι ο καλύτερος του φίλος ή ποια είναι η καλύτερη του φίλη? Αφήνετε τα παιδιά σας να πάνε κατασκήνωση, να εκτεθούν, να λερωθούν, να κάνουν, να ράνουν κτλ. Με ποιον μεγαλώνουν τα παιδιά σας? Με τον παππού, με τη γιαγιά, με την ταντά, με τον με εσάς? Με ποιον μεγαλώνουν? Πώς είστε τοποθετημένοι απέναντι στα θέλω των παιδιών σας? Είστε εκεί πέρα από μικρά να μπαίνετε στη διαδικασία και να προσπαθείτε με το καλέμι να κόψετε το τέτοιο, ή μου φτιάχνετε μικρούς τυραννίσκους, τα μεγαλώνετε σαν Βασιλόπουλα εκεί στα 2, στα 5, στα 10, πριγκίπισσά μου και μεγαλώνει πριγκίπισσα και γίνεται κοτσαμά γαϊδάρα. Και η κοτσαμά γαϊδάρα απαιτεί να τη φέρω σαν πριγκίπισσα. Δεν θα τη φέρει όμως κάποιος εκεί πέρα έξω, έτσι. Η ζωή είναι σκληρή. Οπότε τι γίνεται? Αυτά εδώ πέρα είναι πράγματα τα οποία πρέπει να τα δούμε. Κάθεστε να παίξετε μαζί του ένα επιτραπέζιο, ρε παιδί μου. Τα μεγαλύτερα, εσείς που έχετε εφήβους, πήρατε το γιο σου στα 16, στα 17, την κόρη σας, πάτε να πιείτε μια μπύρα. Πάμε να πιείτε μια μπύρα, ρε παιδί μου, οι δυο μας. Τι, ας πήγε χωρίς αλκοόλ, δεν πειράζει. Εκεί πέρα, μια μπύρα. Ας πήγε με αλκοόλ στα 17, στα 18, ας εκεί πέρα. Αυτό το κάνετε? Το κάνετε? Λοιπόν, είναι πράγματα που πρέπει αυτά εδώ πέρα να τα σκεφτούμε. Πόσο πολύ φωνάζετε στα παιδιά σας, πόσο μαλώνετε τα παιδιά σας και πόσο γλυκομιλάτε στα παιδιά σας. Πόσα επιτραπέζια παίξετε με τα παιδιά στο τελευταίο διάστημα. Ποια είναι η τελευταία φορά που τα μικρά παιδιά καθίσετε και τους τραγουδήσετε το βράδυ? Ποια είναι η τελευταία φορά που τους διαβάσετε ένα παραμύθι? Ποια είναι η τελευταία φορά που πήγατε μαζί μια βόλτα με τα ποδήλατα? Πότε πήρατε σπόρια και χυμούς και βγήκατε έξω, ας πούμε, ξέρω εγώ, να κάνετε βόλτα στην πλατεία? Λοιπόν, θέλω να αναρωτηθείτε. Δεν θέλω να απαντήσετε μεμονωμένα σε αυτά τα πράγματα. Σας τα δίνω έτσι, σαν ένα κουβά, σαν έναν εμετό, ούτως ώστε να κάνει ο καθένας και καθεμία από εσάς ένα brainstorming και να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Το μεγάλωμα ενός παιδιού, συμπεριλαμβανομένης και της πορείας του μέσα σε αυτό που ονομάζεται ψηφιακός κόσμος, ξεκινάει από αυτά που σας είπα τώρα. Από αυτά ξεκινάει. Θέλω να το κρατήσουμε στο μυαλό μας. Αυτό είναι το τέταρτο και πρώτο τελευταίο σημείο για σήμερα. Το νου μας στο γενικό πλαίσιο, το νου μας στη γενική εικόνα και στη γενική σχέση μεταξύ τους. Και πάμε και σε ένα τελευταίο σημείο και κάπως έτσι θα ολοκληρώσουμε. Λοιπόν, αυτό έχει να κάνει με το παράδειγμά μας. Ξέρετε, η διαπαιδαγώγηση των παιδιών, όσοι είστε εκπαιδευτικοί το ξέρετε καλύτερα, δεν είναι μια διαδικασία η οποία είναι αποκλειστικά, δεν είναι μια λεκτική διαδικασία. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι λιγότερο το λεκτικό κομμάτι αυτό το οποίο επηρεάζει και περισσότερο είναι άλλα πράγματα αυτά τα οποία διαπαιδαγωγούν εν τέλει το παιδί. Και θέλω να θυμάστε δύο λέξεις φεύγοντας από εδώ πέρα. Η μία λέξη είναι η λέξη μίμηση και η άλλη λέξη είναι η λέξη οικειότητα. Τι είναι η μίμηση? Η μίμηση είναι μια μορφή, είναι κοινωνική μάθηση. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος, ο εγκέφαλός μας, λειτουργεί σαν ένας καθρέφτης. Έχει μέσα του νευρώνες και αυτοί οι νευρώνες τι κάνουν? Έχει έτσι νευρονάκια μικρά και μεγάλα, οι οποίοι τι κάνουν? Αναπαριστούν, λειτουργούν σαν καθρέφτης στους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, αν αρχίσω εγώ τώρα να χασμουριέμαι, θα δείτε ότι σιγά σιγά υπάρχει περίπτωση, αν χασμουριθεί ο διπλανός, να αρχίσετε να χασμουριθείτε και εσείς και ο ένας και ο άλλος και ο παράλληλος κτλ. Γιατί λειτουργεί αυτό μιμητικά. Είναι μια τάση του ανθρώπινου εγκεφάλου. Έτσι λειτουργεί ο εγκέφαλος. Τι να κάνουμε τώρα? Λοιπόν, τώρα πάμε σε εμάς. Όταν εγώ είμαι όλη μέρα έτσι, με ένα κινητό στο χέρι, εντάξει, όταν το παιδί βλέπει τον πατέρα του με ένα κινητό στο χέρι για να χαλαρώσει με τον που γυρνάει στη δουλειά, να χαλαρώσει όλη την ώρα, και το παιδί αυτό θα κάνει αύριο μεθαύριο. Όταν ένα πατέρα βλέπει μια μάνα που είναι με το τάμπλετ όλη μέρα, βλέπει σειρές, ξέρω εγώ, και να σκρολάρει και να κάνει και να ράνει, αυτό θα κάνει και το παιδί. Όταν βλέπει, το πάμε και λίγο πιο βαθιά, όταν βλέπει μια μάνα η οποία όταν μιλάει με τις φίλες της και τσατάρει,
είναι χαχαχά και κουκού το χαμόγελο εκεί. Και μόλις αφήνει το κινητό, το χαμόγελο πέφτει και είναι μούτρα. Τι έχεις, τίποτα. Αυτό είναι μια. Δηλαδή εκεί συντελείται μάθηση εκείνη τη στιγμή. Αυτό εδώ πέρα μου προκαλεί χαρά. Όταν δεν υπάρχει αυτό εδώ πέρα, έτσι, είμαστε μουτρωμένοι. Αυτό είναι μάθηση. Ο εγκέφαλος έρχεται και εκπαιδεύεται πάνω σε αυτό. Όταν βλέπει τον πατέρα να πατάει καρδούλες. Καλά, οι άντρες ειδικά τα κάνουμε αυτό εδώ πέρα. Καρδούλες από κάτω. Έχει 200 γυναίκες, ξέρω εγώ, στο τέτοιο. Μπαίνουμε, δεν ξέρουμε και το χειριζόμαστε κιόλας. Καρδούλες, πανέμο. Τα παιδιά τα βλέπουν αυτά. Πάμε, κάνουμε κρυφές συνομιλίες στο Viber, ας πούμε, για να κάνουμε καμιά βρωμοδουλειά. Τα παιδιά αυτά τα ξεκλειδώνουν για την πλάκα τους. Όταν το παιδί αυτό εδώ πέρα το δει, το κάνει, πιάσει κάτι στον αέρα, αυτό εδώ πέρα αποτυπώνεται στο μυαλό του και το συνοδεύει μια ολόκληρη ζωή. Και μετά θα έρθει στον ψυχολόγο και θα πεις: έφερα το παιδί. Ποιος πει ο ψυχολόγος, τι να κάνω. Μαγικά. Μαγικά να κάνω, τι να κάνει. Τι κάνουν οι ψυχολόγοι. Εντάξει. Αυτό εδώ πέρα θέλω να το κρατήσουμε. Μίμηση. Και το άλλο πράγμα είναι η οικειότητα. Οι άνθρωποι έχουμε την τάση να αναζητούμε το οικείο. Όταν συνηθίσουμε ένα σπίτι στο οποίο για να φάμε θα πρέπει να παίζει πάντοτε τηλεόραση Κωνσταντίνου και Ελένης, ξέρω εγώ κτλ. Θα πάμε με τα φοιτητές, ξέρω εγώ πιο μετά, και θα θέλουμε η τηλεόραση να παίζει μόνο μας σπίτι. Σας έχει τύχει αυτό να θέλετε να παίζει τηλεόραση για να έχετε μια παρεούλα? Αυτό τι είναι? Αυτό εδώ πέρα το τραβάτε και από παλιά. Λοιπόν, όταν τα παιδιά συνηθίζουν μια κατάσταση όπου είναι προέκταση, είτε είναι το κινητό, είτε είναι το τέτοιο, είτε τη σύνδεση στο διαδίκτυο, μόνιμα συνδεδεμένος, είτε είναι το στατάρισμα, είτε είναι. Το παιδί αυτό το πράγμα θα έχει την τάση να αναζητήσει αύριο μεθαύριο, οικειότητα, ή εάν υποπέσει η σχέση του, ο γάμος του, ή βρεθεί σε τέτοιες καταστάσεις αύριο μεθαύριο, δεν θα το λαμβάνει υπόψη σαν κάτι προβληματικό. Οπότε θα καταδικαστεί σε μία τέτοια συνθήκη μέσα. Έχουμε, αγαπητοί μου και αγαπητές οι άνθρωποι, την τάση να αναζητούμε το οικείο. Τι πρέπει να κάνουμε σε αυτό? Σε ένα άλλο βιβλίο, είναι από τις εκδόσεις ΕΑΡ, είναι του κυρίου Πετρουλέα, μπορεί να το ξέρετε, Βασίλης Πετρουλέας αυτό. Το ξέρετε, ωραία. Εξαιρετικό βιβλίο, το διάβασα προχθές στο αεροδρόμιο, τη Δευτέρα το βράδυ, το τελείωσα, ας πούμε, στο αεροδρόμιο όσο περίμενα. Λοιπόν, συνάντησε έναν όρο, ο οποίος μου άρεσε πάρα πολύ. Ο όρος ψηφιακή εγκράτεια. Ψηφιακή εγκράτεια. Όπως όλα τα πράγματα, στο ποτό, στο φαγητό, στο σεξ, στα λόγια, στις βρισχές, στα χρήματα κτλ. Τι κάνουμε? Ως χριστιανοί προσπαθούμε να έχουμε μια εγκράτεια, μια αλφα εγκράτεια, προσπαθούμε να έχουμε ένα αγωνιστικό πνεύμα, όπως σε όλα, έτσι και στον ψηφιακό κόσμο, αγαπητοί και αγαπητές. Και αυτό εδώ πέρα πρέπει να το κάνουμε από χθες. Γιατί όταν το παιδί δει τους γονείς του να παλεύουν πάνω σε αυτό, και το παιδί αργά ή γρήγορα, να ξέρετε, θα ακολουθήσει και αυτό έναν ίδιο δρόμο. Τελευταίο σημείο για σήμερα, λοιπόν, οικειότητα, μίμηση, παράδειγμα και ψηφιακή εγκράτεια. Εγώ, αγαπητέ μου Χρήστο, αγαπητοί μου, αυτά είχα να σας πω στη σημερινή μας αυτή συνάντηση. Ελπίζω να μην σας κούρασα πάρα πολύ. Σας κούρασα πολύ? Ωραία, ωραία. Πάμε να κάνουμε ένα μικρό επίλογο και να φύγουμε από εδώ πέρα με αυτά τα πραγματάκια τα οποία θέλω να κρατήσουμε στο μυαλό μας. Το πρώτο σημείο, 5 σημεία δώσαμε σήμερα. Πήγαμε, ας πούμε, και είδαμε αυτόν εδώ πέρα το στραβομούτσουνο, τον ψυχολόγο, να μας πει 5 πράγματα. 5 πράγματα θέλω να θυμάστε φεύγοντας από εδώ πέρα. Το πρώτο είναι ότι η ψηφιακή ζωή, ο ψηφιακός κόσμος είναι σαν ένα δάσος το οποίο ήρθε και φύτρωσε στη μέση της ζωής μας με πολλές παραμέτρους. Δεν είναι ουδέτερη, έχει και καλά πράγματα, έχει όμως και επικίνδυνα πράγματα. Ούτε να την αποφεύγουμε, ούτε να την προσεγγίζουμε ελαφρά την καρδία. 2. Η ψηφιακή εποχή, ο ψηφιακός κόσμος είναι ένας συνεχώς εξελισσόμενος κόσμος. Ό,τι εφαρμόζουμε στα πρώτα μας παιδιά, να μην νιώθουμε ασφαλείς να το εφαρμόσουμε στα δεύτερα και στα τρίτα. Αλλάζει ο κόσμος. Έτσι. Και επίσης δεν έχουμε σύμμαχο τη σοφία των μεγαλύτερων. Τρίτον, είπαμε για 5 ηλικιακές ομάδες. 0-2, όχι οθόνες, τίποτα, καπούτ, γιοκ. Μόνο καμιά βιντεοκλήση στη γιαγιά, τον παππού και καμιά θεία από την Αυστραλία. 2 με 5, ναι, μέχρι μια ώρα τη μέρα, αλλά εμείς από πάνω εκεί, μόνιμα εκεί, δεν φεύγει ούτε το βλέμμα καθόλου. 6 με 12, εκεί αρχίζει το παιδί και κάνει. Οριοθετούμε και χρονικά και όσον αφορά το τι βλέπει, αλλά ξεκινάμε και το μπουρου-μπουρου, γιατί το παιδί αρχίζει και σουρτουκεύει έξω και εκεί πέρα δεν μπορούμε να το ελέγξουμε. 12-15, να χτιστούν γέφυρες, να νιώθει ασφάλεια το παιδί, να μπαινοβγεί στο σπίτι, να μιλήσει, να κάνει να ράνει. Συν οριοθέτηση χρονική, συν οριοθέτηση τροπική. 16-18, μην μου πάτε και μου πείτε θα σου πάρω το κινητό και
απειλείτε έτσι κτλ. Δεν γίνονται έτσι δουλειές. Σε αυτές τις ηλικίες προσπαθούμε να συναντηθούμε τα πρόσωπα, να έχουμε μια συνάντηση προσώπων. Πιο πολλά μυρμήγκια πιάνουμε με το μέλι παρά με το ξύδι. Τέταρτον, το νου σας στο γενικό πλαίσιο. Σας είπα κάποια πραγματάκια. Πάνω σε αυτά υπάρχουν κι άλλα. Δηλαδή, το χρόνο που περνάτε με τα παιδιά, το πόσο τους γλυκομιλάτε, το πόσο τους φωνάζετε, το πόσο ξέρετε καλά τη ζωή τους, τους φίλους τους, τα γκομενικά τους, τα έτσι τους, τα λιώτικα, τα παραλιώτικά τους. Αυτό θέλει χρόνο. Δουλέψτε πάνω σε αυτό. Και το τελευταίο σημείο για σήμερα, οικειότητα, μίμηση, παράδειγμα δικό μας και ψηφιακή εγκράτεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Την Παναγία από το Φουστάνι και Χριστός Ανέστη, αγαπητοί μου.